Καλησπέρα σας, είμαι η Σοφιάνα Μέντη. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με τον κοντοποιητή Αλέξανδρο και τον φυσικοθεραπευτή Νάσο Κουτσουρατή, ιδιοκτήτη του Φύζιο Άθηνος στο Μαρούσι και του Φύζιο Χαλκίδα στη Χαλκίδα. Σήμερα θα απαντήσουμε τις ερωτήσεις σας αναφορικά με τον ύπνο και τα προβλήματα γύρω από αυτό. Μας ρωτάνε, σκληρό στρώμα ίσον ανατομικά καλύτερος ύπνος. Καλύτερο δηλαδή για τη μέση, την πλάτη, τον αυχένα κτλ. Αν ισχύει. Εγώ πιστεύω ναι, που δεν ξέρω τίποτα, αλλά θεωρώ πως ναι. Εγώ ρε φίλε σου είπα ότι κάθε φορά που κοιμάμαι στο πάτωμα ισχυώνω. Κάθε φορά που κοιμάμαι σταματάει να πονάει η πλάτη μου. Εντάξει, εσύ λοιπόν μεμονωμένα χρειάζεσαι ένα σκληρό στρώμα. Το σκληρό στρώμα δεν είναι πάντα το κατάλληλο. Κατάλληλο είναι το στρώμα που ταιριάζει στο κάθε είδος σωματότυπου. Ακριβώς. Οπότε πρέπει να γίνουν μετρήσεις. Δεν είναι... Αυτό έχει ξεκινήσει, πηγαίνανε παλιά στο εξοχικό ή στο χωριό που είχαν αυτή την βανοκασέλα τη σκληρή και ξαπλώνανε και το θεωρούσαν ότι αφού το είχαν οι παλιοί θα είναι και το καλό. Αλλά δεν ισχύει, η επιστήμη έχει προχωρήσει. Παλιά ακριβώς αυτό θεωρούταν και εδώ λέει σκληρό στρώμα ίσον ανατομικά καλύτερος ύπνος. Ανατομικός ύπνος συνήθως συμβαίνει πάνω σε ένα ανατομικό στρώμα, δηλαδή διαφορετικού τύπου στρώμα. Ναι. Το σκληρό στρώμα συνήθως είναι ένα ορθοπαιδικό στρώμα, οπότε λίγο εδώ είναι και μπερδεμένη η ερώτηση. Να πω όμως κάτι, φίλε, σε εμπόλεμη κατάσταση εγώ θα επιβίωνα. Που έχω συνηθίσει, που έχω παίξει τον εαυτό μου τέτοια μπάλα. Να σου πω γιατί δεν επιβιώνεις. Γιατί... Γιατί το σκληρό στρώμα είναι... Έχω και εγώ πολλές ενστάσεις. Το σκληρό στρώμα είναι καλύτερο σε πιο υπερβαρά άτομα. Γιατί δεν βουλιάζουν στο στρώμα, οπότε το σκληρό στρώμα, δεν σε λέω υπερβαρό, αλλά θέλω να πω ότι το τι λες εσύ, το κατάλαβα πρώτα. Οπότε όταν ένας έχει σημεία στο σώμα που λόγω βάρους βουλιάζουν, εκεί θέλουμε υποστήριξη. Και θέλουμε το σκληρό στρώμα να φέρει το σώμα σε μια ευθεία. Είναι πολύ λογικό αυτό το μεταξύ. Το υπέρβαρο άτομο να βολεύεται σε σκληρή. Είναι πράγματι ρε φίλε. Μπορώ να προσθέσω κάτι σε αυτό. Ναι. Ότι η υγεία δεν ορίζεται, δηλαδή βάσει Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, είναι και η πνευματική και η ψυχική και η σωματική καλή κατάσταση του σώματος. Οπότε αν ένας ξυπνάει και έχει ταλαιπωρηθεί στον ύπνο του, δεν χρειάζεται να πονάει για να καταλάβει ότι είναι λάθος το στρώμα. Δηλαδή μπορεί να ξυπνάει και να νιώθει κουρασμένος, να νιώθει βασανισμένος, να νιώθει στεναχωρημένος. Πρέπει να το δει λίγο αυτό. Γιατί σημαίνει ότι η θέση που έχει πάρει όλο το βράδυ, γιατί καλός ή κακός ο ύπνος είναι το 1 τρίτο της ζωής μας. Είναι 8 ώρες από τις 24, εντάξει, σε μέσο όρο τώρα. Οπότε θέλουμε να δούμε τον άνθρωπο σαν σύνολο. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση, γιατί ενώ κοιμάμαι 2, ξυπνάω 8 με το ξυπνητήρι να είναι για τις 10. Αυτό το οποίο το έχω και εγώ, συγγνώμη. Εγώ ποτέ στη ζωή μου δεν χρησιμοποίησα ξυπνητήρι, μέχρι τώρα φαντάσου. Και ό,τι ώρα και να κοιμηθώ, πάντα θα ξυπνήσω νωρίς. Έχεις άγχος. Όλοι, εντάξει, το είπα πριν, γιατί μου τον έπαιρνε. Αυτό μου το λέει και ο Φούρναρης. Αν ξυπνάς από άγχος, δεν μπορώ να στο λύσω. Αλλά αν ξυπνάς επειδή δεν βολεύεσαι, είναι ένα δείγμα ότι κουράστηκε το σώμα και αντιδράει και ξυπνάς νωρίτερα. Αυτό, σαν φυσιοθεραπευτές, το συναντάμε πολύ συχνά στο ιστορικό μας. Λέει ο άλλος. Χίλια συγγνώμη, δεν θα έπρεπε να πει. Τα υπέρβαρα άτομα συνήθως. Πιάνε το άλλο, είναι πολύ μαλακό το στρώμα συνήθως, αυτό εντοπίζουμε. Και οπότε σε ξυπνάει. Βουλιάζει και αρχίζει και νιώθει, δηλαδή οι πάνω μυϊκές στιβάδες σφίγγουν, να το πω έτσι, ναι, συσπώνται. Οι κάτω υπερχαλαρώνουν και αρχίζει βουλιάζει και το σώμα αντιδράει. Ξυπνάς και λες να ισιώσω λίγο. Τώρα, για να απαντήσουμε και στην ερώτηση ακριβώς, είναι πολλοί οι λόγοι που μπορεί να συμβαίνει αυτό, έτσι. Ακριβώς. Είναι αυτό που είπες, είναι ταυτόχρονα το άγχος και μπορεί να είναι και οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι ότι μπορεί απλά να μπαίνει και φως στο δωμάτιο και να σε ξυπνάει το φως στο δωματίο και να μην το σκέφτεσαι καν, ας πούμε, γιατί εμένα μου έχει συμβεί αυτό. Tips για να με πάρει γρήγορα ο ύπνος και τι δεν πρέπει να κάνω πριν κοιμηθώ. Θέλω να ακούσουμε τη γνώμη του. Τι πιστεύει ο Αλέξανδρος. Λοιπόν, θα εκπλαγείτε με το πόσο μέσα θα πέσω εδώ μεταξύ. Ωραία, να δούμε. Για να δούμε. Λοιπόν, αρχικά, άπαξ και έχεις την ημέρα σου διαγερτικές ουσίες του τέστην, τσιγάρο, καφέ κτλ. Αλκοόλ, αυτά εξυπακούεται ότι σου χαλάνε λίγο τη φάση. Παρόλα αυτά, χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία του σώματος άμα θες να κοιμηθείς. Ναι. Πώς αυτό, θα ήθελα να μάθω, ας πούμε. Πώς. Εγώ δίνομαι και βγαίνω στο μπαλκόνι. Δεν καταλαβαίνω. Δεν κοιμούνται οι άλλοι όμως. Κοιμάσαι Σε μένα τι λειτουργεί. Εγώ, άμα ρίξω τη θερμοκρασία του σώματος, με πιάνει μια τέτοια για να κοιμηθώ. Γι' αυτό βοηθάει και το πάτωμα. Μπράβο. Δεν θυμάσαι που μέναμε μαζί και κοιμόμουν στο μπαλκόνι. Όχι, αυτός μια χαρά μέσα κοιμόταν. Εγώ μέναμε μαζί στις αρχές του όταν κάναμε δουλειές. Και βγάζει τα ρούχα σου κοιμόσαν μαζί και κοιμόσαν νωρίς. Και μετά στο μπαλκόνι, μόνος του. Αυτό με τα ρούχα δεν το έκανε μόνο σπίτι, δεν είναι πρόβλημα. Τέλος πάντων, για άλλο βίντεο, τι ρώτησε. Πώς κοιμάσαι νωρίτερα. Πώς μπορείς να κοιμηθείς γρηγορότερα, να σε πάρει γρηγορότερα ο ύπνος.
Ναι. Τι να αποφύγεις και τέτοια. Άγχος να μην έχεις και Αυτό που είπες ήταν σωστό σε ένα γενικό πλαίσιο, με την έννοια πια ότι μπορείς να καταναλώσεις καφέινη, εννοείται, απλά τουλάχιστον 6-7 ώρες πριν κοιμηθείς δεν είναι καλό να καταναλώσεις καφέινη. Ότι μπορεί να πιεις καφέ ακριβώς πριν κοιμηθείς και να κοιμηθείς. Το θέμα είναι ότι θα περάσει από τον ελαφρύ ύπνο, ποτέ όμως δεν θα περάσει από το βαθύ ύπνο. Στο REM, ύπνος REM. Ναι, που είναι ο σημαντικότερος. Οπότε ναι, μεν θα κοιμηθείς, αλλά δεν θα ξεκουραστείς. Πολύ βοηθητικό είναι να κάνεις ένα χαλαρό μπάνιο, να πιεις βότανα τύπου, όχι τσάι, τύπου χαμομήλι, όλα αυτά, τα βοτανοειδές χαλαρώνουν όλο το μέσο σου και καλό είναι να μην έχεις Ποιον χαλαρώνει, ρε φίλε. Σήμερα την ημέρα, ποιον χαλαρώνει η Βαλεριάνα, ας πούμε. Κανέναν, ναι. Έχουμε οριακά μέσα στην καθημερινότητα καταναλώνουμε σύνθετα χημικά βαρέου τύπου να πούμε. Και μου λες πιες και μια Βαλεριάνα τώρα να. Εντάξει. Άμα γίνεις χάλια στο ποτό, δεν πέφτεις για ύπνο καπάκια μετά εύκολα. Λοιπόν, και αυτό ισχύει και μας ρωτάνε, μας έχουν ερωτήσει. Υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι αν πιείς ένα ποτήρι κρασί πριν κοιμηθείς ή ένα ποτήρι ουίσκι, θα σε πάρει ύπνος πιο εύκολα. Μπορεί και να ισχύει, δυστυχώς όμως δεν θα κάνεις καλό ύπνο. Το μαλακό στρώμα πρέπει οπωσδήποτε να βουλιάζει κιόλας. Το μη μορφόμενο υλικό, το οποίο είναι αφρός μνήμης στα ελληνικά η μετάφρασή του. Που τι κάνει επί της ουσίας, πιέζεται ανάλογα με την πίεση που του ασκείς, μικραίνει, και όταν εσύ μέχρι το σημείο του δικού σου βάρους, ας πούμε σε εισαγωγικά, και έρχεται σε μια ευθεία αναλογική. Όταν εσύ σηκωθείς, παίρνει ξανά τη μορφή που είχε. Αν εγώ ξαπλώσω π.χ. και ξαπλώσω ένα άσος δίπλα μου, στο στρώμα που έχουμε πίσω μας, θα ασκήσουμε διαφορετική πίεση στο στρώμα, λόγω βάρους. Επιστρέφει όμως αυτό, Άμα όταν σηκωθούμε θα επιστρέψει. Ναι, okay. Έχω έντονες ταχυπαλμίες αριθμίες μόνο κατά τη διάρκεια του ύπνου. Μέχρι να τον πάρει ο ύπνος, φαντάζομαι. Μόνο κατά τη διάρκεια του ύπνου. Να πάει σε έναν αριθμιολόγο. Ναι, βέβαια. Θέλει καρδιολογικό έλεγχο. Εντάξει, σίγουρα έχει να κάνει με την καρδιά. Σίγουρα δεν έχει το μαξιλάρι. Σίγουρα δεν έχει να κάνει το στρώμα, ναι. Σίγουρα δεν έχει να κάνει το στρώμα. Χρειάζεται. Μ' αρέσει που δεν το διανθίζει, δεν το λέει. Καρδιολόγο τώρα. Εντάξει, ας μην τρομάξουμε τον κόσμο, καλό θα ήταν όμως να. Ελπίζω να βγει νωρίς το βίντεο αυτό. Ναι, αλλά είναι όμως και μια έτσι, τάση του κόσμου που πρέπει να καταπολεμηθεί, αυτή του καπελώματος του γρήγορου. Ναι, που σου λέει ο άλλος βιώνει αυτό, πες μου ρε παιδί μου, τι μαξιλάρι να πάρω. Ρε άνθρωπε, κάνε τα βασικά πρώτα και τα βλέπουμε τα άλλα. Ισχύει. Είναι σαν να πάω εγώ τώρα ή όταν ήμουν εκεί στα 130 κιλά. Και να έλεγα, ρε εσύ, έχω μια ελαφρά διαθεσία. Μήπως τώρα ψυχολόγο. Ρε άνθρωπε, έχεις επιβαρύνει κατά 170% τον οργανισμό σου. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι: ξέρω πώς να κοιμηθώ, το μωρό είναι το πρόβλημα. Γι' αυτό εγώ δεν έχω καν μωρό. Και κοιμώ καλά. Το μωρό είναι το πρόβλημα. Ναι, λέει το μωρό φαινομενικά. Μικρούλι μωρό. Α, όντως, δεν διευκρινίζεται. Αν το αγόρι σου είναι το πρόβλημα ή το κορίτσι σου, διώξε από το δωμάτιο. Αν το παιδί σου είναι το πρόβλημα, κάνε λίγο υπομονή. Διώχτω από το δωμάτιο. Κάνε λίγο υπομονή. Τι έγινε να πει ο ψυχοθεραπευτής. Επίσης, μπορεί ένας από τους δύο γονείς να βάλει το ασπίδες για να ενοχλείται μόνο ο άλλος γονέας. Δηλαδή, μία να κοιμά το ένας, μία να κοιμά το άλλος. Εγώ με την παλαιά σκοπής αντιμετώπιση των πραγμάτων που βλέπετε με το πάτωμα που είπα πριν κτλ. Μπορώ να σου πω ότι το μωρό θα κλάψει μια-δυο, θα κουραστεί να κοιμηθεί. Που σημαίνει ότι το βάζει στο σαλόνι μια χαρά. Αυτό. Που σημαίνει έχει να κάνει, θα χαλάσει λεφτά στην ηχομόνωση στο δωμάτιο, τίποτα άλλο. Έχω κύλι στον Αθιένα, σκληρό ή μαλακό μαξιλάρι στρώμα, νάσο. Πάλι το ίδιο, ότι αν έχει κύλι στον Αθιένα πρέπει να πάμε ιατρικά. Αλλά υπάρχει ένα αλλά εδώ. Θα πρέπει η σπονδυλική στήλη όταν ξαπλώνεις να είναι ευθεία. Δηλαδή να είναι σε μία μέση θέση. Αν έχεις δύο μαξιλάρια, είναι ο Αθιένας ψηλά. Αν είναι μαλακό το στρώμα και βουλιάζει η μέση και είναι σαν βάρκα και δεν είναι ευθεία, σίγουρα θα σε ενοχλεί η κύλη. Λοιπόν, βλέπω κάτι τα παλιά αγάλματα, ας πούμε. Με αρχαιοελληνικά αγάλματα. Που τους. Που μπορεί να καθόταν έρευνα να ήταν κάποια θεότητα ή κάποιος τέλος πάντων είναι ένας ήρωας της αρχαιότητας και ο τρόπος που τον έχουν φτιάξει οι γλύπτες κτλ. Πάντα έχει μία στη σπονδυλική, κάνει ένα τέτοιο πράγμα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι. Ότι όταν λες σε μία, η πλάτη μας και το σώμα μας να είναι σε μία μέση στάση, δεν εννοείς ακριβώς ευθεία. Αν είσαι στο πλάι, είναι ευθεία. Αν γυρίσει το πλάι, πρέπει να είναι ευθεία. Μπράβο, ναι. Όταν είσαι τα ανάσκελα, κάνει τα φυσιολογικά κυρτώματα της σπονδυλικής στήλης. Δηλαδή η μέση πρέπει να έχει λόρδωση λίγο, ο θώρακας κύφωση, ας το πούμε, όχι παθολογική κύφωση. Δηλαδή πρέπει να πάει μέσα. Υπάρχουν αυτά, Ναι, γιατί λειτουργεί σαν αμορτισέρ η σπονδυλική στήλη και αποσβαίνει τους κραδασμούς.
Okay. Αν ήταν ευθεία σαν μπαστούνι, με το που θα σπαγε. Οπότε ναι. αυτό λειτουργεί σαν. Πώς μπορεί να ξέρει κάποιος ποια είναι η στάση που. Γιατί εγώ, ας πούμε, που δεν έχω αίσθηση του πώς πρέπει να σταθώ πραγματικά, υπερβάλλω στην κίνηση και δεν ξέρω αν κάνω καλά. Δηλαδή, θα τραβήξω επίτηδες πίσω τους ώμους και αυτά και θα κάτσω με μια στάση άβολη και δεν ξέρω αν είναι αυτή η φυσιολογική στάση σπονδυλικής. Υπάρχει φυσιολογική στάση που γράφεται στα βιβλία και υπάρχει και φυσιολογική στάση που βολεύει εσένα. Okay. Είναι μύθος να λέμε ότι αυτή που είναι στο χάρτη ανατομίας είναι η σωστή. Αυτό έχει καταρριφθεί, είναι μύθος. Okay. Οπότε εμείς θέλουμε μια στάση που να μην πονάς, να νιώθεις άνετα, αλλά το κέντρο βάρους να πέφτει λίγο σωστά. Δηλαδή να πέφτει τα πόδια, μην είσαι πολύ μπροστά, πολύ πίσω. Να πούμε άλλο ένα μύθο. Ναι. Ότι το χωρίς μαξιλάρι είναι καλό. Που λένε όλοι, εγώ λέει κοιμάμαι χωρίς μαξιλάρι, τα έχω καταφέρει. Είναι τελείως λάθος και για άλλα συστήματα. Π.χ. για το στομάχι. Επειδή το στομάχι έχει το γαστρικό υγρό, είναι όξινο, είναι οξύ. Φέροντας το σώμα σε ευθεία, αυτό γυρίζει προς τα πίσω. Δηλαδή μπορεί να σου λες στον ισοφάγο, να κάνεις παλινδρόμηση και όλα αυτά. Οπότε το μαξιλάρι πρέπει να έχει ένα ύψος, αυτό που είπαμε πριν, δηλαδή το κατάλληλο με το μέγεθος του κεφαλιού. Επειδή είναι πολλές ερωτήσεις και μας τελείωσε ο χρόνος, θα συνεχίσουμε σε δεύτερο βίντεο. Αν θέλετε μπορείτε να μας γράψετε στα σχόλια από κάτω και άλλες ερωτήσεις και θα επανέλθουμε.